Mira male εδώ στο σπίτι πάλι. Πού ξέρεις ότι τη λένε Σούζη? Σου ζητάμε τι είναι. Κάνε κάτι. Κάνε κάτι. Τι? Είσαι γύφτος. Μπορεί. Κάνε κάτι. Έλα εδώ. Γιάννη, κάνε κάτι. Έλα πάνω. Έλα εδώ. Τα γράφω εγώ αυτά. Πού τα γράφεις ρε Γιάννη? Πήγαινε εδώ δε. Νύχια πάνω. Γιάννη. Σιγά ρε, η τάδε σου έλεγε είναι 100 κιλά. Έτσι τη μούρη τώρα. Το δεν θα έρθει, Σιγάρα. Μαλάικα αυτό και... Τι ήταν αυτό, το λεγιά τι ήταν αυτό? Το λεγιά τι ήταν αυτό? Τι ήταν αυτό? Σιγάρα. Δεν ξέρω. Ναι, τσιγάρα τα βενζίνια, τα μαύρα. Καινοριά. Ναι. Slim. Ναι. Μου είναι σαν το κουτάκι είναι σαν τετράγωνο, Τι κατάπατε τα παραπέντε και δεν έφερα στο λεωφορείο? Θα πες εκείνο το πουκάλι κάτω. Όχι, δεν το έχει. Ωραία, με τις μαλακές δεν θα περάσει το πάμε. Περάζει. Εμείς φεύγουμε. Γαμάτο. Ξανακάντο. Ξανακάντο. Άντε ρε, οι άλλοι φεύγουν. Δεν σε με αφανάς πάνω.